Βασίλης ακόμα δεν έχει βγει καλά. Θα του φέρω στα play τώρα. Θα σου πω πότε είναι play. Αυτά είναι Σούζας. Αυτό είναι Σούζα. Όχι, τώρα είναι Σούζα. Άιντε Κάρσια. Τώρα είναι στα play. Πάνε πολλά. Κι άλλο πάνε, κι άλλο, κι άλλο. Έχει gear. Πάει με 2 άτομα. Πιο άνετα. Δηλαδή. Αυτά είναι τα βαρέλα τα μέσα από μπροστά. Ο αρχηγοδηγός μας. Θα δώσει κι άλλα γκάζια. Δώσε Τώρα είμαστε στα μισοπλή. Δώσε κι άλλα γκάζια. Μόνο μας τελειώσει η βενζίνη. Τώρα είμαστε play. Λέει είμαστε. Α, έχει πολύ γκάζι ρε. Α, αυτό είναι. Τώρα την έφερε. Τώρα είναι στα play. Μόνο του το κάνει. Μόνο του. Ταχύτητα. Τέρμα είναι τα κάνει. Σιγά με τέρμα τα γκάζια. Αυτοί μέσα τι είναι που πήγανε. Αυτοί μαζεύουν τα μύδια. Α. Κάθε ένα βαρέλι έχει μια σειρά από κάτω. Πρέπει να έχει σίδερα να το πες και εδώ είναι... Θα σε πάω σε ένα μέρος που μας θα ανυποφέρει. Όλα μήνυα είναι. Είδες πόση ώρα κάναμε? Κάναμε 3 λεπτά 4. 4 και 3. Εδώ έχει. Ναι. Θα πάμε λίγο πιο εκεί, θα ρίξει την άγγελ.